Έγινε κάτι πολύ πολύ σοβαρό, και θα το ξεκαθαρίσουμε τώρα. Ο Light δέχτηκε ένα τηλεφώνημα από ένα κοινό μας φίλο. Όχι, συγγνώμη, ανάποδα, sorry. Πήρε τηλέφωνο Light σε ένα κοινό μας φίλο και ανησύχησε για μένα. Εγώ αυτό το πήρα πολύ σοβαρό και το εκτίμησα και πήρα το Light τηλέφωνο. Και του λέω: ευχαριστώ που ενδιαφέρθηκες για μένα, αδερφέ, δεν το περίμενα, γιατί έχω πει, κατά καιρούς έχω πει και τον έχω κράξει. Και ευχαριστήθηκα και χάρηκα πάρα πολύ που πήρε τηλέφωνο για να διαφερθεί για μένα, τέλος πάντων. Από εκεί και πέρα του λέω τη διεύθυνση του σπιτιού μου και από τη χαρά μου του λέω: αδερφέ, έλα να τα βρούμε, να πιούμε έναν καφέ, να κάτσουμε σπίτι μου και να το λύσουμε. Ό,τι έχει γίνει, έχει γίνει. Δεν υπάρχει θέμα, να το λύσουμε και ευχαριστώ για το ενδιαφέρον σου. Μου λέει: κάνω ένα ντουζάκι και σε παίρνω σε μισή ώρα. Του λέω: το εκτιμάω εγώ και λέω: οκ. Με παίρνει μετά από μισή ώρα, μου λέει: σου έχω πληρώσει ταξί να έρθει στα Λιώσια. Και λέω: εντάξει. Γιατί μου λέει: μπορεί να έχεις 10 άτομα στο σπίτι σου. Του λέω: αδερφέ, δεν κάνω τέτοια εγώ. Είμαι 42 χρονών, έχω μια ιδεολογία, τραμπουκισμούς και τέτοια πράγματα δεν κάνω. Δεν έχω κάνει ποτέ πουθενά σε κανέναν. Τέλος πάντων, πάω εγώ στα Λιώσια. Πάω στα Λιώσια. Μ' αφήνει το ταξί σε ένα σημείο γιατί πιο πέρα λέει δεν πάω. Οκ, του λέω, προχωράω εκεί πέρα, ξέρω εγώ, 5-10 βήματα. Έρχεται ένα τζιπ με 5 άτομα μέσα και με παίρνει. Όχι, να μην λέμε την αλήθεια. 1, 2, 3, 4 άτομα μέσα και εγώ 5. Ωραία. Με παίρνουνε και ήταν μέσα ο Light. Του λέω: Light, αφού είπαμε ρε μαλάκα, να πιούμε ένα καφέ μαζί. Αυτή γύρω τι παίζει, τι ρόλο, αυτή γύρω τι φάση. Τέλος πάντων, πήγα μόνος μου. Αν ήταν να πληρώσω μπράβους, δεν θα πήγαινα μόνος μου. Είναι οξύμορο αυτό και λογικό αυτό που λέω. Πήγα μόνος μου στα Λιώσια. Αυτοί οι άνθρωποι εκεί πέρα τραβούσαν βίντεο, με βάλαν να πω συγγνώμη. Έτσι ακριβώς έγινε. Ούτε κανέναν πλήρωσα ποτέ, ούτε θα πληρώσω, γιατί η ιδεολογία μου δεν μου το επιτρέπει και ξέρετε καλά σε ποιο χώρο ανήκω. Από εκεί και πέρα έγινε αυτό που έγινε. Ο Light βγήκε την άλλη μέρα, είπε ότι εγώ πλήρωσα μπράβους και τέτοια, πράγμα που ποτέ δεν έχω κάνει στη ζωή μου, ούτε πρόκειται να το κάνω. Δεν έχω ανάγκη, δεν φοβάμαι κανέναν, ειλικρινά σας το λέω, δεν φοβάμαι κανέναν. Πήγα μόνος μου εκεί πέρα, ας βγει κάποιος να με διαψεύσει και από εκεί πέρα είδατε αυτό που είδατε. Ο κόσμος κατάλαβε. Θέλω να πω χρόνια πολλά σε όλους, υγεία να έχετε, καλή χρονιά. Θέλω να ευχαριστήσω γιατί περνάω ένα